Δυναμό στο πρώτο χτύπημα της μπάλας στο δεύτερο ημίχρονο που αρχίζει τώρα. Με την Δυναμό να είναι μπροστά με τον Πίτνερ. Αλεξάντερ Πίτνερ, Ολλανδός, από τον Άγιαξ, που θα είναι αντίπαλος του ΑΠΟΕΛ στους ομίλους του UEFA Champions League. Σαμπά επέστρεψε στον ίδιο η μπάλα. Πάει να πιέσει ο Ποτέ, εκμεταλλευτεί. Ντάκλας περιμένει απέναντι ο Πίτνερ, πάει κάθετα ο Ντάκλας, αφήνει στο χώρο του κέντρου στον Τενίσοφ, τον αρχηγό. Ντάκλας, καλή παλιά. Θα σταματήσει όμως από την άμυνα της Ομονίας που θα δοκιμάσει να βγάλει αντεπίθεση. Μπάλα δεν έφτασε στον Ουνουασίς. Έφυγε με δύναμη αλλά δεν πρόλαβε. Πίτνερ. Βαλπουενά πέρασε. Ντουτσάκ. Επικίνδυνη παλιά, η μπάλα έξω. Νάτος εδώ. Μπάλας Ντουτσάκ, ο Ούγγρος. Έπαιξε στην Αιτχόβεν 3 χρόνια, από το 2008 μέχρι το 2011. Πήγε στη Ρωσία μετά και κατέληξε στη Δυναμό. Χωσέ Μορέιρα στάθηκε άτυχος στη φάση του γκολ. Κάνε δυο δύσκολες αποκρούσεις. Μπάλα λες και κόλλησε εκεί. Χτύπησε στο σώμα του Στεπάνοφ και κατέληξε στα δίχτυά του. Έγινε το 0-1. Το φάουλ για την Ομόνια. Ποτέ. Τάχτηκε υπέροχα στη φάση του 21ου λεπτού. Ούτσα Λομτζανίτσεπ στην εκτέλεση του φάουλ. Παλιά τον Ποτέ είναι μόνος εκεί. Εύκολα διώχνει άμυνα. Μαρκάσα. Ουνουασίς. Περιμένει ο Μαρκάσα. Καλή παλιά. Πίτνερ. Πιέζεται από τον Φοφανά. Εκμεύει το πλάγιο Φοφανά. Περίπου έτσι πίεσε και στη φάση του γκολ. Που δεν μέτρησε. Καουσού Φοφανά. Ένα γκολ σε αυτή την ευρωπαϊκή πορεία της Ομόνιας που ελπίζουμε να την φέρει στους ομίλους του Europa League. Λομπτζανίτσε. Νέο πλάγιο. Ξανά ο ίδιος, ο Γεωργιανός. Κάτι λέει το βλέμμα εκεί του Ποτέ. Για να δούμε. Απομακρύνεται την μπάλα. Νέο πλάγιο. Τρίτο συνεχόμενο στην περιοχή της Δυναμό. Από τα μεγάλα κλασικά ονόματα του ρωσικού ποδοσφαίρου. Ποτέ κέρδισε την κεφαλιά. Ουνουασίς πίεσε, χρεώνεται το φάουλ. Θα τολμήσω να πω, χωρίς να κινδυνεύω να χαρακτηριστώ. Προσέξτε να δείτε τι κίνηση κάνει ο Ουνουασίς. Χρεώθηκε με φάουλ. Βελπενά. Οι κόντρες ευνοούν τον Χωσέ Μορέιρα. Εδώ ο κύριος Στάνισλαφ Τσερτσέσοφ, τερματοφύλακας στην Σπάρτακ, τη Λοκομοτίβ, τη Δυναμό Δρέσδης, την Τιρόλ Ίνσπρουκ, διεθνής. Ήταν εδώ στην Κύπρο το 1992 ένα πραγματικός τερματοφύλακας του Δημήτρη Καρίν, όταν η Σοβιετική Ένωση τότε κέρδισε την Κύπρο 3-1 στο Γάτσιζι στη Λάρνακα. Μετέδιδα εκείνο τον αγώνα για την τηλεόραση του ΡΙΚ. Τον βρήκα στα δευτέρια μου.
Ράμος δεν θα μπορέσει. Στεπάνοφ δέχεται το μαρκάρισμα. Θεωρώ ότι αφήνει πλεονέκτημα ο διαιτητής. Τον πιστώνω ότι άφησε το πλεονέκτημα και όχι το ότι δεν είδε φάουλ. Εδώ από τον Βαλπουενά. Κουράνη βοηθά τον Στεπάνοφ να σηκωθεί. 5 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Βλέπουμε, Κωνσταντίνε, την Δυναμό με μια άλλη διάθεση. Θέλει να κρατήσει περισσότερο μπάλα στο χώρο του κέντρου προς την περιοχή της Ομόνοιας, με πολλές μπαλιές, προσπαθώντας στη τελική προσπάθεια με κάθε την παλιά να περάσει στην περιοχή του Μορέιρα. Είναι αυτή που ψάχνει τον γκολ Σάβα για να μπορέσει να μπει στην πρόκριση, για να μπορέσει να πάρει την πρόκριση. Ήταν λογικό ότι θα είχε την μπάλα στην κατοχή της περισσότερο. Αυτό που πρέπει να κάνει η Ομόνοια είναι να μπορέσει να διαχειριστεί σωστά και αν μπορέσει να χτυπήσει στην αντεπίθεση. Ακριβώς. Βλέπουμε ότι γύρισε και το σύστημα του με 4 πλέον στα μετόπιστεν ο κύριο Τσετσέφσοφ, ενώ στην αρχή του παιχνιδιού ήταν με 3 πίσω και ήταν αυτό που ξάφνιασε την Ομόνοια και αυτό πέτυχε το πρώτο τέρμα η ρωσική ομάδα. Και από εκεί και πέρα πλέον προσέχουν και αυτοί πίσω, γιατί γνωρίζουν πολύ καλά ότι αν δεχτούν και ένα δεύτερο τέρμα θα έχουν ίσως και πολύ πιο δύσκολο έργο από ό,τι έχουν και τώρα, με την έννοια ότι θα ξεσηκωθεί και ο κόσμος. Μάλιστα. Το πλάγιο για την Ομόνοια. Ασίς πιέζεται εκεί από τον Τενίσοφ. Νέο πλάγιο. Και πλέον η κάθε τέτοια φάση έχει όφελος για την Ομόνοια, αφού κρατά την μπάλα στην αντίπαλη περιοχή και βοηθά και τα δευτερόλεπτα να φεύγουν. Κατοχή μπάλα σωστά από την Δυναμό. Μπάλα από τα πόδια του Νούνο Ασίς, το βλέπουμε εδώ, έφυγε έξω. Ντάκλας. Μπίτνερ στάθηκε στα πόδια του. Το φάουλ για την Δυναμό. Βαλπουενά στο χώρο του κέντρου για τον Βενγκέρ. Ο Βενγκέρ και ο Σαμπά και ο Ντάκλας είναι αργοί παίχτες. Νούνο Ασίς. Ρόντρι. Μαρκάσα. Φεύγει ο Ράμος. Το πλάγιο για την Δυναμό, λέει ο διαιτητής. Εδώ θεωρώ ότι θα μπορούσε ο Μαρκάσα πιο γρήγορα να πετάξει την μπάλα στο Ράμος που έφευγε. Μανόλεφ. Ξεμαρκάριστος ο Μπίτνερ. Βενγκέρ. Ντενίσοφ για τον Ιόνοφ. Ρόντρι, σφυρίζεται το φάουλ. Εννιά λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, παραμένει το 1-1. Στη φάση αυτή σφυρίχτηκε το φάουλ. Βαλπουενά έπαιξε σε Πορτό και Μαρσέιγ. Να σφυρίξω, λέει ο διαιτητής. Ο οποίος υποδεικνύει στον Βαλπουενά να πάρει την μπάλα πιο πίσω. Όχι στο Κολόσι βέβαια. Είναι οι φίλοι της Ομόνοιας απέναντι. Κολόσι, Αυγόρου, Επισκοπή, η Κύπρος όλη. Η εκτέλεση του φάουλ. Μορέιρα διώχνει, θέλει προσοχή εδώ. Δεν μπόρεσε να κάνει το σουτ ο Ντούτσακ. Επιμένει. Ντενίσοφ.
Παρά πίσω στον Βενγκέρ. Ντούτσακ. Βγήκε και δεν βγήκε ο Μορέιρα. Τώρα χρειάζεται η παρέμβασή του. Την κάνει. Μακρύτερα από τον Σερτσίνιο. Πέρασε μια δύσκολη στιγμή η άμυνα της Ομόνοιας. Μαρκάσα. Επιμένουν οι Ρώσοι. Βαλπουενά. Στεπάνοφ με το σώμα. Ποτέ να κρατηθεί η μπάλα εκεί. Δεν κρατήθηκε για να δοθεί ανάσα στους αμυντικούς. Και την ανάσα δοκιμάζει να την δώσει ο κόσμος με τον ξεσηκωμό του. Μαρκάσα έκοψε. Είναι τώρα που χρειάζονται παίχτες μπροστά για την αντεπίθεση. Δεν υπάρχει κανείς και γίνεται το λάθος. Από τις ελάχιστες περιπτώσεις όπου ήταν σε αμηχανία η άμυνα της Ομόνοιας. Ντούτσακ. Πίτλερ το σουτ. Το κόρνερ στα πόδια του Λιοπτανίτσα. Εδώ η προηγούμενη φάση. Με την έξοδο του Χωσέ Μορέιρα. Πιέστηκαν εκεί τα πράγματα. Ο Μαρκάσα έβγαλε έξω και δεν είχε παίκτη να δώσει την μπάλα. Βαλπουενά στην εκτέλεση του κόρνερ. Η κεφαλιά, η μπάλα έξω. Νευρίασε εκεί ο Φράνκο Τεϊξέρια Ντάκλας, ο Βραζιλιάνος. Έπαιξε στην Τβέντε από το 2007 μέχρι το 2013 και πάνω από 150 συμμετοχές. Εδώ. Κωνσταντίνε, προκύπτει κάτι καινούργιο από τον πάγκο. Έδωσε κάποιες οδηγίες ο κύριος Καϊάφας. Οι οδηγίες που έδωσε ο Κωστάκης Καϊάφας προς τους ποδοσφαιριστές του είναι να ανέβουν πάνω, να μην κλειστούν πίσω στην άμυνα. Ποτέ απέναντι δεν είδε. Νομίζω ότι έσπρωξε την μπάλα με δύναμη, χωρίς να δει ότι δεν υπήρχε παίκτης της Ομόνοιας εκεί. Ωστόσο η φάση αποφέρει το πλάγιο. Ανανεώνει η Ομόνια. Πάει ο Μαρκάσα. Ράμος επιχειρεί και το σουτ δυνατό. Η μπάλα όμως μακριά από την αιστεία του Μπερεζόφσκι. Προσπάθεια του Ράμος φέρνει όμως τόσο το χειροκρότημα του κόσμου της Ομόνοιας. Είναι η σημαντικότητα της συμμετοχής του κόσμου σε τέτοιες φάσεις. Έστω και αν δεν απέφεραν τον γκολ, ο κόσμος δεν είναι. Η στήριξη του κόσμου είναι σημαντικότερη στα δύσκολα, όχι στον γκολ. Ντενίσοφ. Βαλπουενά κάνει πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ξανά ο ίδιος απέναντι στον Πίτλερ. Χρησιμοποίησε το χέρι ο Ολλανδός. Εδώ ο κύριος Στάνισλαβ Τσερτσέσοφ. Και ο Πίτνερ. Άγιαξ Β σε Manchester United από το 2012 μέχρι το 2014. Είχε στην αγγλική ομάδα 13 συμμετοχές, σημείωσε και 2 γκολ. Ντενίσοφ κρατά την μπάλα πολύ περισσότερο η Δυναμό σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, σε αυτά τα πρώτα 14 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Μαρόλεφ, καλή παλιά, έκοψε ο Στεπάνοφ. Μαρκάσα, σε ένα χώρο που πάλι μόνο παίχτες της Δυναμό. Αυτή η πίεση που ασκούν αφήνει το παιχνίδι ο κύριος Ντιτόρ. Ίσως να γίνει φάουλ από τον Φοφανά, θα δούμε την φάση. Άστοχη απόκρουση, σπρώξιμο της μπάλας από τον Τάκλα, σαν το αντιλαμβανόταν ποτέ, ίσως να προλαβαίνει. Βαλπουενά. Ντούτσακ. Ενίσοφ. Βεκέρ. Ντούτσακ. Έχει καλό σούτ, το επιχειρεί. Μπάλα έξω.
60 λεπτό. Καλή στιγμή για τη Δύναμο. Με τον Ντούτσεκ. Δέστε με πόση δύναμη έφυγε η μπάλα και πόσο κοντά στην αιστεία πήγε. Και πάλι η κάμερα. Μορέιρα. Το πλάγιο για την Δυναμό. Ντούτσακ, ο παίκτης που είχε το πολύ καλό σουτ. Κουράνι. Δεν μπόρεσε. Λεπτσανίτσε. Βαλπουενά ήρθε. Κρατά την μπάλα. Προσέξτε αυτόν τον παίκτη. Πραγματικά κάνει πολύ μεγάλο παιχνίδι για τη Δύναμο. Φάνηκε να παίζει μπάλα ο παίκτης της Ομόνοιας. Εκεί ο τρόπος που πέφτει ο Βαλπουενά όμως. Α δούμε ξανά. Έπαιξε μπάλα ο Φοφανά και στη συνέχεια πέφτει εντυπωσιακά ο Βαλπουενά. Όλοι οι παίκτες της Ομόνοιας μέσα και μπροστά από την περιοχή του Μορέιρα. Και πλην του Μπερεζόφσκι όλοι οι παίκτες της Δυναμό στο δικό μας μισογείπεδο. Βαλπουενά εκτελεί. Φοφανά. Θα δώσει τι? Κίτρινη κάρτα στο Φοφανά ο διαιτητής. Είναι χαρακτηριστική η ευκολία με την οποία βγάζει. Υπάρχει επαφή. Παρά την εύκολη πτώση του Φοφανά, σημειώνουμε την ευκολία του κυρίου του Ντόρ να δείχνει την κίτρινη κάρτα. Μορέιρα απομακρύνει. Σφυρίζει τώρα το φάουλ ο διαιτητής. Και ξεσηκώνεται εδώ ο κόσμος της Ομόνοιας. Ήταν συνεχόμενες οι φάσεις. Προσέξτε. Ο Κουράνι βγήκε απάνω στον... Δέστε με ποιο τρόπο απάνω στον Χωσέ Μορέιρα, ο οποίος μένει πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο, έχει πρόβλημα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο Ντουντόρ, αν είναι δυνατόν, θα τον τραβήξει ο ίδιος έξω. Αυτό έμεινε να κάνει ο διαιτητής. Δίνει τώρα την άδεια να περάσει η ιατρική ομάδα της Ομόνοιας. Ευκαιρία. Πάμε στο Κωνσταντίνο Σκαμπίλη. Έδωσαν εντολή άμεσα στον Αντώνη Γεωργαλίδη. Από ό,τι φαίνεται δεν μπορεί να συνεχίσει ο Χωσέ Μορέιρα. Ετοιμάζεται ο Αντώνης Γεωργαλίδης για να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Πάλι καλά Κωνσταντίνε που δεν του έδειξε και κάρτα του Μορέιρα για την πτώση του. Είναι πολύ προκλητικός και είναι ήπια η λέξη που χρησιμοποιούσα για τον διαιτητή στο σημερινό παιχνίδι. Και ο κόσμος το έχει αντιληφθεί και είναι γεγονός ότι και σε κάθε φορά που αντιδρά ο πάγκος της Ομόνοιας σε τέτοια φάουλ και σε προηγούμενα φάουλ, αλλά και σε διάφορες άλλες περιπτώσεις όπου διαμαρτυρήθηκαν, μάλιστα είναι και πολύ προκλητικός και ο δεύτερος διαιτητής και απειλεί να βγάλει εκτός γηπέδου ανθρώπους από τον πάγκο. Μάλιστα. Μορέιρα, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, θα συνεχίσει. Φοφανά μαζί με τον Ποτέ είναι οι παίχτες που είδαν την κίτρινη κάρτα από πλευράς Ομόνοιας, ο Βενγκέρα από πλευράς Δυναμό. Γιώνας Ακουισταπάτσε θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Νουνασής κέρδισε την κεφαλιά. Φοφανά το παλεύει εκεί. Κερδίζει. Άφησε στον Ποτέ. Δυο παίχτες απάνω του. Καταφέρνει ο Βενγκέρ.
Βγάζει την μπάλα έξω με τον Ντενίσοφ να αφήνει πίσω στον Ντάκλας. Ξανά ο Ντενίσοφ, ο αρχηγός. Μπίτνερ. Ντούτσακ, ξανά ο Μπίτνερ. Μεγάλη παλιά για τον Κουράνη απέναντι. Δεν πρόλαβε. Σταματά εδώ η προσπάθεια της Δύναμο. Ο χρόνος φεύγει ευνοϊκά για την Ομόνοια, όμως δεν αρκεί αυτό. Θα πρέπει να προσέξει αυτό το κράτημα της μπάλας από την Δύναμο, που όσο περνά ο χρόνος δεν αφήνει ανάσες στην άμυνα της Ομόνοιας. Και πάλι κάποιες από τις αντιδράσεις που καταγράφουν οι κάμερές μας. Πρόσεξε, λέει του Φοφανά εκεί ο Ντενίσοφ. Μπάλα στον Περεζόφσκι που δεν ένιωσε πίεση σε αυτά τα 20 πρώτα λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Όσο παραμένει αυτό το 1-1, η Ομόνοια πιο κοντά στο όνειρο της πρόκρισης, όμως τα πάντα θα κριθούν στην αγωνιστική συμπεριφορά. Η Δύναμο κρατά για την ώρα την μπάλα περισσότερο, πιέζει, έκανε ένα-δυο σούτ, 2-3 δύσκολες παρεμβάσεις του Μορέιρα, ο οποίος θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι πετώντας την μπάλα κοντά. Νακάσα έκανε να εκκινήσει, περίμενε πως θα ανέβαινε ο Ράμος. Στιγμιαία συνεννοησία, Βενγκέρ, Ντούτσακ, Βαλπουενά, φεύγει ο Μπίτνερ. Βαλπουενά χαμηλά στο Μπίτνερ. Θα μπορούσε να ήταν καλύτερη η απόκρουση από τον Ρόντρι. Αλλαγή, Κωνσταντίνε. Ναι, έχουμε τον Ιόνοφ εκτός και τη θέση του θα πάρει με το νούμερο 18 ο Γιούρις Ζιρκόφ. Ο Γιούρις Ζιρκόφ έπαιξε και στη Τσέλσι 2 χρόνια, από το 2009 μέχρι το 2011. Ήταν στην ομάδα της Εθνικής Ρωσίας στο Μουντιάλ. Βαλπουενά. Επιχειρεί το σούτ, αλλά η μεγάλη απόκρουση από τον Μορέιρα. Ντούτσακ κάνει το σούτ, Μορέιρα σε ετοιμότητα. 67ο λεπτό. Ξανά η φάση. Επικίνδυνο σούτ. Σωστά τοποθετημένος ο Μορέιρα, διώχνει σε κόρνερ. Βαλπουενά και πάλι εκτελεί. Η κεφαλιά, Μορέιρα πάλι στη σωστή θέση. Και στέλνει γρήγορα για την αντεπίθεση, στον ποτέ. Ράμος, Φοφανά, Ράμος, Νούνο Ασίς, Ράμος, είναι ο ποτέ που περιμένει. Μπερεζόφσκι περνά δύσκολα. Το πλάγιο για την Ομόνοια. Πρώτη επίσκεψη επικίνδυνη στην περιοχή της Δυναμό από την Ομόνοια στο δεύτερο ημίχρονο. Συνδυάστηκαν όμορφα Ράμος και Νουνασίς. Λίγα βήματα να ήταν μπροστά, ο Φοφανά θα προλάβαινε. Μειώθηκε η διαφορά, ήταν στο 5%, τώρα πήγε στο 2% για την Ομόνοια. Κρατά, είναι ευδιάκριτο αυτό, κρατά πολύ περισσότερο την μπάλα στο δεύτερο ημίχρονο η Δυναμό, που περνά εδώ δύσκολα στην παλιά του Ράμος. Το Πιανίτσε δεν πρόλαβε. Θα ανανεώσει προσπάθεια η Δυναμό με το πλάγιο. Περιμένει ο Μπίτνερ. Τρέχει διαρκώς ο κύριος Στάνισλαφ Τσέσοφ. Τον είδατε και στο πλάνο, το μακρινό, ή φαίνεται και εδώ. Ντάκλας.
Κατοχή μπάλας από την Ομόνια σε ένα σημείο όμως που επιτρέπει στους παίκτες της Δυναμό να παραμείνουν στην περιοχή της κυπριακής ομάδας. Κουράνι, απομακρύνει ο Ακουισταπάτσε. Πάει να γίνει το λάθος. Αυτή η αργή κίνηση των κεντρικών αμυντικών θα χρεωθεί το φάουλ ο Ράμος. Εκτελείται Βαλπουενά. Ο νεοεισερθών Ζιρκόφ. Βίτνερ. Παλιά απέναντι. Πίσω για τον Ντούτσακ, ο οποίος έχει καλό σουτ. Τον κλείνει ο Μαρκάσα που θέλει προσοχή, δεν θα προλάβει. Εκεί ο Ζιρκόφ. Έπαιξε σε Σπάρτακ, Τσέσικα Μόσχας, Τσέλσι. Και δειλά επανέρχεται το σύνθημα Ομόνια λαός πρόκριση. Θέλει Κωνσταντίνε ένα ανέβασμα αυτή τη στιγμή η Ομόνια. Χρειάζεται από τον κόσμο ένα ανέβασμα και ένα τοπάρισμα. Κατηφόρησε επικίνδυνα, θα έλεγα, το γήπεδο προς την εστία του Μορέιρα. Κωστάκης Καϊάφας ετοιμάζει αλλαγή. Θα περάσει εντός τον Ρομπέρτο Γκαρσία. Να δούμε ποιο τη θέση θα πάρει ο Ισπανός. Στη φάση εδώ δεν λειτουργήσε ψύχρεμα ο Ρόντρι. Θα μπορούσε να βγάλει αντεπίθεση η Ομόνια. Είναι ο Νούνο Ασίς πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Συνεχίζουν οι Ρώσοι. Παλιά που βγαίνει, Λιοπιανίτσε. Μακρύτερη απόκρουση, Κουράνι. Σηκώθηκε ο Νούνο Ασίς. Φοφανά. Το φάουλ που γίνεται στον Σερτσίνιο. Θα έχουμε κίτρινη κάρτα. Σωστή υπόδειξη στον Βενγκέρ. Αν είναι στο Βενγκέρ πρέπει να είναι η δεύτερη. Πρέπει να είναι η δεύτερη στο Βενγκέρ. Είναι η δεύτερη στο Βενγκέρ. Το βλέπει στο δευτεράκι το διαιτητής και στέλνει τον Βενγκέρ στα αποδυτήρια. Να που ήρθε και μια φάση η οποία ενδεχομένως να επαναφέρει τα πράγματα στο ρυθμό που θέλει η Ομόνια. Και αποβληθεί στον πρώτο αγώνα και ο Αλεξάνδερ Κοκορίκ. Δεύτερη κίτρινη κάρτα. Πρώτη αλλαγή για την ομάδα μας. Η θέση του 72ο λεπτό. Ο Ρομπέρτο Γκαρσία περνά στη θέση του Μίκαελ Ποτέ, του σκόρερ του τέρματος της Ομόνιας. Κωνσταντίνε, αλλαγή προσώπου μόνο. Θα έλεγα ναι, αλλαγή προσώπου. Μένουν 15 λεπτά μέχρι την ολοκλήρωση του 90 λεπτού. Χρειάζεται να ποδοσφαιριστεί ο Κώστας Καϊάφας στην επίθεση που μπορεί να κρατήσει την μπάλα και αυτό μπορεί να το κάνει ο Ισπανός επιθετικός. Έχουμε και αλλαγή και για την Δυναμό. Θα περάσει εντός αγωνιστικού χώρου ο Κριστιαν Νομπόα. Απομένει να μάθουμε ποιος θα είναι εκτός. Κριστιαν Νομπόα από τον Ισημερινό διεθνής, ήταν στο Μουντιάλ του 2014. Ρόντρι, το σουτ έφυγε με δύναμη μπάλα πολύ ψηλά πάνω από την εστία του Μπερεζόφσκι. Φεύγει ο Ντούτσακ, έτσι Κωνσταντινέ? Ακριβώς έτσι θα ναι, με το νούμερο 7. Αλλαγή και για την Δυναμό. Εδώ το σουτ του Ρόντρι. Φύγε με δύναμη μπάλα πολύ ψηλά πάνω από την εστία του Μπερεζόφσκι. Άσης.
Το φάουλ σωστά σφυρίζεται, φάουλ που χρεώνεται στον Ντάγκλας. «75 λεπτά παιχνιδιού εδώ στο Γασιπί. Ο χρόνος φεύγει και φέρνει, θα δει την κάρτα ο Λιοπιάνιτς για καθυστέρηση. Του λέει ο διαιτητής να γυρίσει για να δει την πλάτη του, τον αριθμό του. Να μην δώσουμε αφορμή να επαναφέρει τα πράγματα σε ό,τι αφορά την αριθμητική δύναμη των ομάδων στα ίδια επίπεδα. Θα είναι πιο εύκολο να το κάνει τώρα. Γκαρσία επιχειρεί το σουτ στην πρώτη του επαφή, μπαλά έξω. Δέχεται και το χειροκρότημα του κόσμου. Ξανά η φάση. Ρομπέρτο Γκαρσία. Ένα γκολ και αυτός στην διοργάνωση μέχρι τώρα. Μπίτνερ άφησε. Αφήνει και ο Νοβόα. Βαλπουενά, ο παίκτης που μοιράζει παιχνίδι. Νοβόα, καλύπτει όμως ο Ράμος, πετά την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Έμεινε πεσμένος ο Ζιρκόφ. Μπίτνερ. Οι κόντρες ευνόησαν την Δυναμό, που ανανεώνει με τον Βαλπουενά. Ήρθε με δύναμη όμως εκεί ο Σερτσίνιο. Βαλπουενά πήγε να ζητήσει εξηγήσεις. Έτρεξε κοντά ο διαιτητής, σταμάτησε το επεισόδιο. Μπίτνερ στο πλάγιο. Φοφανά απομάκρυνε στο χώρο του κέντρου ακριβώς, όπου είναι μόνο ο Σαμπά. Πέρασε δεξιότερα στον Μανόλεφ. Μορέιρα δεν ανησυχεί. Εγκαταστάθηκε στην περιοχή της Ομόνοιας η Δυναμό με έναν τρόπο, θα έλεγα, όχι απόλυτα φυσιολογικό. Χρειάζεται να πάρει κάποιες ανάσες η αμυντική προσπάθεια της Ομόνοιας, κρατώντας την μπάλα μπροστά. Κάτι που για την ώρα δεν έγινε. Είχαμε μόνο το σουτ του Γκαρσία. Έτσι θα βγει τώρα με το Ράμος. Οι κόντρες ευνοούν τη Δυναμό. Φαρκάσα. Υπάρχει παίκτης κάτω της Ομόνοιας, ο Ρόντρι. Ναι, υπάρχει, δέστε τι πάτημα υπήρξε εκεί που δεν είδε ο διαιτητής. Έτσι, για να μην αδικούμε το Ρόντρι ότι έπεσε για καθυστερήσεις. Ευχαριστώ, παιδιά. Είναι σημαντικό να δίνουμε την οπτική ερμηνεία της κάθε φάσης. Να φύγει η μπάλα. Αυτό γίνεται. Γκαρσία, αν διεκδικήσει, θα είναι σε θέση offside. Και όντως σηκώνει τη σημειούλα του ο κύριος Αουρέλ Ονίτα. Βαλπουενά εξακολουθεί με γερά πνευμόνια να κάνει όλο το παιχνίδι της Δυναμό. Ζιρκόφ πέφτει, χρεώνεται με φάουλο Σερτσίνιο. Έκοψε την μπάλα ο παίκτης της Ομόνοιας, ήρθε απάνω του ο παίκτης της Δυναμό. Σφυρίχτηκε το φάουλ. Μπαίνουμε στο τελευταίο δεκάλεπτο αγωνία στα ύψη. Βαλπουενά και πάλι στην εκτέλεση
του φάουλ. Εκτελεί κατευθείαν η μπάλα στο δοκάρι. Επιμένει η Δυναμό, ευκαιρία, το κόρνερ. Η τύχη λειτουργήσε για την Ομόνοια αυτή τη φορά. Βαλπουενά πάει να γίνει ο μεγάλος πρωταγωνιστής του παιχνιδιού. Δέστε που στέλνει την μπάλα. Στη συνέχεια ο Ντάκλας. Και πάλι κάμερα. Εκτελείται το κόρνερ. Σφυρίζει επανάληψη του κόρνερ ο διαιτητής. Για να κάνει συστάσεις. Πολύ μεγάλη στιγμή για την Δυναμό. Από τον καλύτερο παίχτη, θα λέγαμε, του γηπέδου σήμερα. Βαλπουενά. Νάτος εδώ και στο κόρνερ. Εκτελεί. Παλιά από τον Νούνο Ασίς που επέστρεψε να βοηθήσει. Τρέχει. Μπάλα στην κατοχή της Ομόνοιας. Είδαν στην παλικαρίσα κίνηση του Νούνο Ασίς οι φίλοι της Ομόνοιας την Ομόνοια ολόκληρη. Το πώς πρέπει να λειτουργήσει σε αυτά τα 8 λεπτά που έχουν απομείνει. Με δύναμη και καρδιά. Η αγωνία, αυτό που λέμε, τρώω τα ρούχα μου από την αγωνία, να το και σε εικόνα. Μαρκάσα. Το πλάγιο για την Δυναμό. Φοφανά να τρέξει λίγο περισσότερο. Γκαρσία να κρατήσει μπάλα. Κρατώ αυτή τη φράση που είπε ο Κωνσταντίνος ο Σκαμπύρης νωρίτερα. Λες και κατηφόρησε το γήπεδο. Μια ακόμη αλλαγή, ένας ακόμη επιθετικός, Κωνσταντίνε. Ο Μπίλτνερ εκτός, λογικό, και μπαίνει στη θέση του ο Κρουτνίκος. Λογικό, βγάζει αμυντικό, βάζει επιθετικό. Πρέπει να διεκδικήσει την πρόκριση ο κύριος Στάνισλαβ Τσέτσετο. Όλο το γήπεδο, η προτροπή τώρα από τα μεγάφωνα. Ακούστε τι γίνεται, φίλες και φίλοι, εδώ στο στάδιο Γασιπί. Μαρκάσα. Αγωνία στο κατακόρυφο. Πέρασε ο Νούνο Ασίς και θα δει και κίτρινη κάρτα. Μάλιστα, θα δει κίτρινη κάρτα ο Νούνο Ασίς. Του έδωσε το χέρι ο Ντουτόρ, του λέει έλα εδώ. Για να δούμε. Κράτημα. Είδατε, το χέρι είναι απάνω στον παίκτη της Ομόνοιας. Για όνομα του Θεού. Και ο Ντουτόρ να ήταν ο επιθετικός σε αυτή την φάση και δεχόταν αυτό το μαρκάρισμα, θα πέφτει και ο ίδιος για να διεκδικήσει το φάουλ. Αλλά είχε την αιτία για να πέσει. Δεν έπεσε αναιτία. Παλιά από τον Νοβό απέναντι. Μανόλεφ. Βαλπουάνα. Θέλει προσοχή. Τρέχει, μοιράζει παιχνίδι. Κάνει σουτ. Στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Έκανε όλα αυτά απόψε ο Βαλπουένα. Ξεσηκώνεται το γήπεδο. Ομόνοια, μπορείς να προκριθείς. 5 λεπτά ακόμη.
Γκαρσία ψάχνει την μπάλα, έδιωξε ο Σαμπά. Μανόλεφ μπροστά του ο Ασίς. Μαρκάσα, επανέρχεται η Δυναμό. Στεπάνοφ παραχωρεί το πλάγιο. Κωνσταντίνε. Γκαουσού Φοφανά εκτός, Χάρης Κυριάκου εντός και αυτή η αναμενόμενη αλλαγή. Βγάζει μέσω επιθετικό ο Κώστας Καϊάφας, βάζει έναν καθαρά αμυντικό, θέλει να διατηρήσει αυτό το 1-1 που δίνει την πρόκριση στην Ομονία. Χάρης Κυριάκου, γέννημα θρέμα της Ομόνοιας, ξέρει πολύ καλά το βάρος της φανέλας που φορεί. Μπαίνει και αναλαμβάνει ρόλο στον σημαντικότερο αγώνα στην ιστορία της Ομόνοιας. Απομάκρυνε ο Χάρης του Κυριάκου. Εκεί είναι ο Μπερεζόφσκι. 3 λεπτά ακόμη, συν η χρόνη καθυστέρηση. Νοβόα. Μεγάλη παλιά. Καλύπτει έξυπνα ο Ιοπτανίτσε. Κατοχή μπάλας από την Ομόνια. Οι εικόνες δεν είναι 1006, είναι πολύ περισσότερο. Τρία λεπτά ακόμη. Το πλάγιο για την Δυναμό. Δείχνει κίτρινη κάρτα στον Χάρη τον Κυριάκο, γιατί έδιωξε την μπάλα προκαλώντας καθυστέρηση. Φεύγει ο Νούνο Ασίς, Γκαρσία να πάρει θέση. Νούνο Ασίς, ανεβαίνει ο Γκαρσία τώρα. Του πετά την μπάλα, όχι, είναι ο Μπερεζόφσκι, με άνεση θα αποκρούσει. Μαρκάσα, μαρκάρει ο Μαρκάσα, Λεβέντικα εκεί. Ντενίσοφ καλύπτει χώρους και την πορεία της μπάλας, θα κάνει το φαούλο. Μαρκάσα, τα χρειάζεται και αυτά τα δευτερόλεπτα η Ομόνια. Ενάμιση λεπτό ακόμη. Κωνσταντίνος θα μας πει μόλις ενημερωθεί για τον χρόνο καθυστέρησης. Νούνο Ασίς έχει χώρους, ανέβηκε δεξιά ο Χάρης, να χαρίσει την πρόκριση ο Χάρης, οριστικά όχι, μπάλα έξω. Ήταν μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνια στο 21ο λεπτό να υποχρεώσει τους Ρώσους να τρέχουν ακόμη περισσότερο. Πολύ μεγάλη φάση. Η μπάλα έξω. Νούνο Ασίς θα φύγει, Κωνσταντίνε. Φεύγει γιατί δεν μπορεί άλλο ο Νούνο Ασίς, έδωσε πάρα πολλές δυνάμεις. Μην ξεχνάμε ότι είναι και στα 37 του χρόνια, αλλά παίζει σαν έφηβος τα τελευταία δύο παιχνίδια και περνάει στην θέση του Σότα Κρικαλασβίλη. Μάλιστα. Παίρνει και χρόνο έτσι η Ομόνια. Πλησιάζουμε στο 90, θα μάθουμε σε λίγο και τους χρόνους καθυστερήσεων. Νούνο Ασίς δέχεται το χειροκρότημα εδώ του κόσμου της Ομόνοιας. Τη θέση του παίρνει ο Κρικαλασβίλη. Νούνο από τον κόσμο της Ομόνοιας που ξέρει να εκτιμά. Συμπληρώσαμε το 90 λεπτό. Θέλει προσοχή. Μορέιρα βγήκε μακριά, η κενιεστία είναι άδεια. Καλύπτουν εκεί οι παίκτες της Ομόνοιας. Μαρκάσα μακριά. Γκαρσία να κερδίσει, δεν κερδίζει την κεφαλιά. Θα ήταν σημαντικό εκεί να πάρει το κεφάλαιο Γκαρσία.
Νοβόα. Πίσω η μπάλα, μαρκάζα μακριά. Γκαρσία τρέχει να προλάβει να κρατήσει μπάλα. 5 λεπτά η χρόνη καθυστέρησης. Βαλπουάνα θα χάσει. Μπερεζόφσκι. Πέρασε το 1 από τα 5 λεπτά. Ντενίσοφ. Περιγράφουμε όρθιοι. Δεν μπορούμε να καθίσουμε. Συμμετέχουμε σε αυτό που βιώνει όλος ο κόσμος της Ομόνοιας. Όλοι οι φιλαθλοί. Αυτή τη στιγμή εδώ στο Γασιπί και όχι μόνο. Βαλπουενά. Η παλιά απέναντι. Κεφαλιά. Μπαλαμένη στην περιοχή της Ομόνοιας. Μανόλεφ. Χρειαζόμαστε ένα κράτημα τώρα εκεί στο χώρο του κέντρου. Το πλάγιο ξανά για τη Δύναμο. Κόλλησε η μπάλα. Βαλπουενά, δέστε τι κάνει. Ρόντρι τον πιέζει. Σφυρίζει το φάουλ τώρα ο διαιτητής. Αυτά τα λεπτά της καθυστέρησης είναι extra large. Έχουν μέγεθος περισσότερο από τα 60 δευτερόλεπτα. Η εκτέλεση του φάουλ. Μορέιρα βγαίνει. Η κεφαλιά στη γραμμή απάνω. Μορέιρα, είναι φάουλ. Είναι φάουλ. Δεν το σφυρίζει ο διαιτητής. Και γίνεται το 2-1 για την Δύναμο. Από τον Σαμπά ή τον Ντάγκλας. Από τον Σαμπά. Στους χρόνους των καθυστερήσεων προσέξτε τι γίνεται εκεί με τον Μορέιρα. 2-1. Το γκολ από τον Σαμπά. Να δούμε, παιδιά, ποιος σηκώνεται ο παίκτης. Μορέιρα βγαίνει. Εδώ είναι φάουλ, είναι στην μικρή περιοχή. Αποκλούν στη γραμμή. Δέστε τι γίνεται εκεί με τον Μορέιρα. Παρενόχληση εντός μικρής περιοχής. Ξανά και ξανά. Να μου πάρουν το μικρόφωνο αν δεν είναι φάουλ η φάση αυτή. Ακουμπά πάνω στον Μορέιρα ο Σαμπά. 2-1. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Πάμε στον Κωνσταντίνο το Σκαμπίλη. Απέβαλε τον Κώστα Καϊάφα ο διαιτητής. Έγινε έτσι ένα μικρό επεισόδιο εκεί στον πάγκο της Δυναμό. Έγιναν κάποιες συστάσεις από τον διαιτητή του αγώνα. Ευελπιστώ να τελειώσει το παιχνίδι χωρίς να έχουμε οποιαδήποτε έκτροπα. Να ξαναδούμε με την πρώτη ευκαιρία την φάση και να μας πούν οι αναλυτές την παρενόχληση που δέχτηκε ο Μορέιρα σε 2 στιγμές της φάσης. Γκαρσία. Κρικαλασβίλη. Κρικαλασβίλη περνά την μπάλα απέναντι. Η απόκρουση. Μεγάλη στιγμή για την Ομόνια. Απόκρουση από τον Κριστιάνο Βοά. Κατεβαίνει και ο Μορέιρα. Όλοι τώρα στην περιοχή του Μπερεζόφσκι. Δεν υπάρχει λόγος να μείνουν πίσω. Τελευταία φάση στο παιχνίδι. Κρικαλασβίλη εκτελεί, επιστρέφει στον ίδιο η μπάλα, επαναφέρει, δεν θα τα καταφέρει. Χάνονται δευτερόλεπτα. Θα αφήσει ο διαιτητής τον Ακουισταπάτσε να εκτελέσει το πλάγιο με δύναμη. Διώχνουν το σιούτ τώρα. Χλιαρό, δεν θα ανησυχήσει τον Μπερεζόφσκι. Αδικία με κεφαλαία γράμματα. Ξανά προσέξτε να δείτε. Δέστε εδώ τι γίνεται. Εντός περιοχής, εντός μικρής περιοχής παρενοχλείται ο Μορέιρα. Στην απόκρουση απάνω σηκώνεται ο Μορέιρα. Δέστε το χέρι του σκόρερ απάνω στο Μορέιρα. Και δεν σφυρίζει φάουλ ο διαιτητής.
κίτρινη κάρτα στον Μαρκάσα. Κι αν οι αναλυτές μας πούν ότι είναι γκολ κανονικό, παραδίδω το μικρόφωνο. Βαλπουενά, ο παίχτης που έχτισε τη νίκη, πρόκριση για την Δυναμό. Έκανε πολύ μεγάλο παιχνίδι. Μορέιρα κρατά, σφυρίζει κόρνερ με την υπόδειξη του βοηθού. Το δάκρυ και το κλάμα του νεαρού μας φίλου εδώ νομίζω ότι δίνει τα συναισθήματα όλων μας απόψε. Να μείνουν στις διαμαρτυρίες οι φίλοι της Ομόνοιας. Δεν χρειάζεται να δώσουμε άλλες αφορμές στον ήδη εχθρικό Αλεξάνδερ Τουντόρ να γράψει πράγματα στην έκθεσή του. Τέλος παιχνιδιού. Η Ομόνοια στο παρακάτι για άλλη μια φορά μένει εκτός ομίλων. Η Δυναμό παίρνει μια πρόκληση που δεν ήταν καθαρά δική της. Δεν ήταν καθαρά δική της. Το λέμε και το υποστηρίζουμε. Η Ομόνοια σε καθοριστικές στιγμές σε αυτό το παιχνίδι ένιωσε και νιώθει έντονα αδικημένη από αποφάσεις της διαιτησίας